Στάσου μια στιγμή, κοίτα γύρω σου. Η τύχη, η καρέκλα, το σώμα σου. Όλα φαίνονται απτά, αληθινά, σταθερά. Μα τι θα γινόταν αν η πραγματικότητα που αντιλαμβάνεσαι δεν ήταν τίποτε περισσότερο από ένα τέλειο ψέμα? Ένα πρόγραμμα, μια προσομοίωση, τόσο καλωστημένη, ώστε να μην μπορείς να τη διακρίνεις από αυτό που ονομάζεις ζωή. Αυτό που θα ακούσεις ίσως σε ταράξει, ίσως σε κάνει να αμφιβάλλεις για κάθε ανάμνηση, κάθε συναίσθημα, κάθε στιγμή που θεωρούσες δική σου. Γιατί αν ζούμε σε μια προσομοίωση, τότε ποιος την έστησε? Και κυρίως, ποιος είσαι εσύ μέσα σε αυτή? Από την αρχαιότητα, οι άνθρωποι αμφισβητούσαν την ίδια τη φύση της πραγματικότητας. Ο Πλάτωνας μίλησε για τη σπηλιά, όπου οι άνθρωποι έβλεπαν μονάχα σκιές στον τοίχο, νομίζοντας πως ήταν η ίδια η αλήθεια. Ο Καρτέσιος αναρωτήθηκε αν κάποιος δαίμονας θα μπορούσε να μας ξεγελά, φυτεύοντας στο νου μας ψευδείς εικόνες. Κι όμως, εκεί που κάποτε υπήρχαν φιλοσοφικές εικασίες, σήμερα μπαίνει η επιστήμη, οι υπολογιστές και η τεχνητή νοημοσύνη να επαναφέρουν το ίδιο ερώτημα. Ζούμε σε έναν προγραμματισμένο κόσμο. Ας ξεκινήσουμε με κάτι απλό. Οι αισθήσεις μας. Ό,τι βλέπεις, ακούς, αγγίζεις, γεύεσαι ή μυρίζεις, δεν είναι το ίδιο το αντικείμενο, αλλά ηλεκτρικά σήματα που ο εγκέφαλός σου ερμηνεύει. Όταν βλέπεις ένα δέντρο, στην πραγματικότητα βλέπεις το φως που ανακλάται στα μάτια σου. Όταν ακούς μια φωνή, δεν είναι η φωνή, είναι δονήσεις στον αέρα. Ο εγκέφαλος κατασκευάζει την εικόνα του κόσμου και αυτό σημαίνει ότι ήδη ζεις μέσα σε μια εσωτερική προσομοίωση, μια αναπαράσταση, όχι στον κόσμο όπως πραγματικά είναι. Τότε πόσο δύσκολο θα ήταν για μια ανώτερη νοημοσύνη να αντικαταστήσει αυτήν την αναπαράσταση με μια ψεύτικη, απόλυτα πιστική. Σκέψου τα βιντεοπαιχνίδια. Σήμερα μπορείς να περπατήσεις σε έναν ανοιχτό κόσμο, να συναντήσεις χαρακτήρες, να ζήσεις ιστορίες. Όσο εξελίσσεται η τεχνολογία, τόσο πιο ρεαλιστικά γίνονται τα γραφικά, οι κινήσεις, οι αντιδράσεις. Φαντάσου 1000 ή 10.000 χρόνια εξέλιξης μπροστά μας. Τι μας εμποδίζει να πιστέψουμε ότι ένας τέτοιος κόσμος θα μπορούσε να είναι αδιάκριτος από την πραγματικότητα? Ο φιλόσοφος Νικ Μπόστρομ το έθεσε ξεκάθαρα. Ή οι πολιτισμοί δεν φτάνουν ποτέ σε αυτό το επίπεδο τεχνολογίας, ή φτάνουν και δεν έχουν ενδιαφέρον να φτιάξουν προσομοιώσεις, ή φτιάχνουν τόσες πολλές που σχεδόν σίγουρα ζούμε ήδη μέσα σε μία. Μπορεί να λες, ωραία όλα αυτά, αλλά εγώ νιώθω, αγαπώ, πονάω. Αυτό δεν αποδεικνύει ότι η ζωή μου είναι αληθινή. Μα τι είναι ο πόνος? Ηλεκτρικά σήματα στον εγκέφαλο. Τι είναι η αγάπη? Νευροδιαβιβαστές, ορμόνες, μοτίβα που ανάβουν στον προμετωπιαίο φλοιό. Αν όλα αυτά είναι απλώς δεδομένα που μπορείς να προγραμματίσεις, τότε και το πιο αληθινό σου συναίσθημα μπορεί να είναι γραμμή κώδικα. Σκληρό, ίσως τρομακτικό, αλλά σκέψου. Όταν ονειρεύεσαι, δεν ζεις συναισθήματα το ίδιο έντονα. Και όμως ξυπνάς και λες, ήταν απλώς ένα όνειρο. Τι σε κάνει τόσο βέβαιο ότι δεν θα ξυπνήσεις και από αυτό που τώρα ονομάζεις πραγματικότητα? Εδώ έρχεται το παράδοξο. Αν όντως ζούμε σε προσομοίωση, τότε κάποιος ή κάτι μας έβαλε εδώ. Και αυτός ο κάποιος έχει προγραμματίσει κάθε νόμο της φύσης που θεωρείς δεδομένο. Η βαρύτητα, ο χρόνος, το φως, όλα θα μπορούσαν να είναι απλώς κανόνες σε έναν κώδικα. Οι επιστήμονες ήδη βρίσκουν παράξενες σταθερές στο σύμπαν, αριθμούς που είναι τόσο ακριβείς, ώστε αν άλλαζαν έστω και ελάχιστα, η ζωή δεν θα υπήρχε. Μοιάζει σαν να έχει στηθεί ένα σκηνικό, μια πίστα φτιαγμένη για να λειτουργήσει με απίστευτη λεπτομέρεια. Αν ήταν φυσικό ατύχημα, πώς εξηγείται τόση τέλεια ρύθμιση? Και υπάρχει κι άλλο, ο ίδιος ο χρόνος. Περνά ή μήπως τρέχει σαν ένας μηχανισμός που ανανεώνει καρέ, όπως σε ένα βίντεο. Όσοι έχουν ζήσει στιγμές επιβράδυνσης του χρόνου, σε ατυχήματα, σε έντονες εμπειρίες, σε οριακές καταστάσεις, μιλούν για το πώς όλα κινούνται σαν σε αργή κίνηση. Μήπως εκείνη τη στιγμή το πρόγραμμα αλλάζει ρυθμό επεξεργασίας?
Μήπως υπάρχουν στιγμές που βλέπουμε πίσω από το πέπλο και αντιλαμβανόμαστε την ψεύτικη φύση του κόσμου? Τότε αναδύεται η μεγάλη ερώτηση. Γιατί? Γιατί κάποιος να στήσει μια τέτοια προσομοίωση? Για πείραμα, για διασκέδαση, για εξέλιξη. Αν εμείς οι άνθρωποι δημιουργούμε προσομοιώσεις για να δοκιμάσουμε σενάρια, να πειραματιστούμε ή να παίξουμε, τι μας εμποδίζει να πιστέψουμε ότι κι εμείς είμαστε τα avatar σε ένα παιχνίδι κοσμικών διαστάσεων? Ας δούμε όμως κάτι ακόμη πιο ανησυχητικό. Οι φυσικοί έχουν παρατηρήσει ότι η πραγματικότητα μοιάζει να είναι ψηφιοποιημένη. Στον κόσμο των σωματιδίων δεν υπάρχει συνεχής ροή, αλλά μικρές μονάδες, κβάντα. Όλα λειτουργούν σε διακριτά βήματα, σαν πίξελ που σχηματίζουν μια εικόνα στην οθόνη. Μήπως αυτό είναι η υπογραφή ενός υπολογιστικού συστήματος? Μήπως ο κόσμος μας είναι κατά βάθος φτιαγμένος από κώδικα? Ακόμη και η ταχύτητα του φωτός, το ανώτατο όριο που δεσμεύει την κίνηση, μοιάζει με τεχνικό περιορισμό. Σαν να έχεις μια μέγιστη ταχύτητα επεξεργασίας σε ένα πρόγραμμα. Και κάθε φορά που οι επιστήμονες σπρώχνουν τα όρια της γνώσης, βρίσκουν παράξενες ανομαλίες, σωματίδια που συμπεριφέρονται σαν να γνωρίζουν τι συμβαίνει αλλού, κβαντικές καταρρεύσεις που μοιάζουν με απόφαση ενός προγράμματος για το τι θα εμφανιστεί στην οθόνη. Είναι σαν το σύμπαν να περιμένει τον παρατηρητή για να φορτώσει την πραγματικότητα. Ακριβώς όπως σε ένα βιντεοπαιχνίδι, όπου ο κόσμος δεν υπάρχει αν δεν τον κοιτάς. Και τότε έρχεται το επόμενο ερώτημα. Αν είμαστε σε μια προσομοίωση, μπορούμε να τη χακάρουμε, να τη δούμε από μέσα? Κάποιοι ισχυρίζονται πως τα ντεζαβού είναι μικρές ρογμές στο πρόγραμμα, στιγμές όπου κάτι επαναλαμβάνεται, σαν bug. Άλλοι μιλούν για συγχρονικότητες, εκείνες τις ενιγματικές συμπτώσεις που μοιάζουν υπερβολικά τέλειες για να είναι τυχαίες. Μήπως είναι σημάδια που μας αφήνουν οι δημιουργοί, σαν κρυφά μηνύματα στον κώδικα, για να μας δείξουν ότι τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται? Αλλά και η ίδια η ανθρώπινη συνείδηση είναι ένα μυστήριο που ταιριάζει στο σενάριο της προσομοίωσης. Κανείς δεν έχει εξηγήσει πως από τον εγκέφαλο, από νευρώνες και ηλεκτρικά σήματα, προκύπτει η αίσθηση του εγώ. Αν ο εγκέφαλος είναι το hardware, τότε η συνείδηση μοιάζει με το λογισμικό που τρέχει πάνω του. Μήπως είμαστε απλώς προγράμματα? Μήπως το εγώ είναι μια διεπαφή που μας δίνει την ψευδαίσθηση της ελευθερίας? Ωστόσο, υπάρχει και μια σκοτεινή πτυχή. Αν είμαστε προσομοίωση, τότε δεν είμαστε οι κύριοι του κόσμου μας. Κάποιος άλλος ελέγχει τα πάντα. Και τότε αναδύεται η πιο τρομακτική ερώτηση. Τι γίνεται αν αποφασίσουν να κλείσουν τον διακόπτη? Όπως εσύ μπορείς να βγεις από ένα παιχνίδι όποτε θες, έτσι και εκείνοι μπορούν να τερματίσουν την ύπαρξή μας σε μια στιγμή. Όλη η ιστορία της ανθρωπότητας, κάθε μάχη, κάθε τραγωδία, κάθε έρωτας, θα μπορούσε να σβήσει με ένα κλικ. Όμως υπάρχει και μια ελπίδα. Αν αυτό είναι παιχνίδι, ίσως να έχει και σκοπό. Κανείς δεν φτιάχνει μια προσομοίωση χωρίς λόγο. Ίσως ο λόγος είναι να μάθουμε, να εξελιχθούμε, να περάσουμε δοκιμασίες. Ίσως είμαστε χαρακτήρες σε ένα κοσμικό μάθημα και η αληθινή μας φύση βρίσκεται έξω από εδώ. Αν η ψυχή μας είναι το πραγματικό «ον» και αυτό που ζούμε εδώ είναι μονάχα μια προσωρινή εμπειρία, τότε ο θάνατος δεν είναι το τέλος, αλλά η έξοδος από το παιχνίδι. Και το μεγάλο ερώτημα δεν είναι αν ζούμε σε προσομοίωση, αλλά αν θα θυμηθούμε ποιοι είμαστε όταν βγούμε έξω. Σκέψου το. Οι μεγαλύτεροι μύστες της ανθρωπότητας, από τον Βούδα μέχρι τον Ιησού, μιλούσαν για ένα πέπλο ψευδαίσθησης, για έναν κόσμο που δεν είναι η τελική πραγματικότητα. Τον έλεγαν μάγια, ψευδαίσθηση, μάτριξ. Μήπως μας το έλεγαν πάντα, απλώς με άλλες λέξεις, και εμείς παγιδευμένοι στα δεδομένα μας, γελάμε και το απορρίπτουμε γιατί φοβόμαστε να δούμε πίσω από την οθόνη. Αν όντως ζούμε σε προσομοίωση, τότε ίσως η αληθινή επανάσταση δεν είναι να την αρνηθούμε, αλλά να τη συνειδητοποιήσουμε. Γιατί μόνο τότε μπορείς να αρχίσεις να παίζεις με τους δικούς σου κανόνες. Μόνο τότε αποκτάς δύναμη. Και ίσως, απλώς ίσως,
Αυτό είναι το κλειδί για να βρεις την έξοδο. Αν σταθείς για λίγο και κοιτάξεις τον ουρανό, ίσως σου φανεί πως είναι απλώς αέρας και σύννεφα, ένα φυσικό σκηνικό που απλώνεται πάνω από τα κεφάλια μας. Κι όμως, πολλές φορές μοιάζει περισσότερο με ένα καλοφτιαγμένο φόντο σε ένα θέατρο. Σαν να είναι εκεί μόνο για να δημιουργεί την ψευδαίσθηση ενός ατελείωτου κόσμου, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας καμβάς, που μας κρύβει αυτό που βρίσκεται από πίσω. Αν όντως ζούμε σε μια προσομοίωση, τότε το περιβάλλον μας δεν είναι απλώς υλικό, είναι δεδομένα. Κώδικας που αποδίδεται στην αντίληψή μας με εικόνες, χρώματα και ήχους. Όπως ακριβώς η οθόνη ενός υπολογιστή. Βλέπεις φωτογραφίες, βίντεο, παράθυρα, αλλά στο βάθος δεν υπάρχει τίποτα από αυτά. Υπάρχει μόνο κώδικας. Έτσι ίσως και στη δική μας πραγματικότητα. Και τότε έρχεται η μεγάλη ερώτηση: ποιος τρέχει αυτό το πρόγραμμα? Είναι κάποιο είδος ανώτερης νοημοσύνης? Είναι μια μελλοντική εκδοχή της ανθρωπότητας που δοκιμάζει πιθανά σενάρια της ιστορίας? Ή μήπως είναι κάτι που ξεπερνά κάθε τι που μπορούμε να φανταστούμε? Η σκέψη και μόνο προκαλεί ρίγη. Αν όλα είναι προσομοίωση, τότε ακόμη και οι αναμνήσεις μας δεν είναι πραγματικές. Σκέψου το. Κάθε ανάμνηση που έχεις μπορεί να είναι απλώς ένα αρχείο που σου έχει φορτωθεί. Ένας ψεύτικος φάκελος με εικόνες και συναισθήματα, σχεδιασμένος να σε κάνει να πιστεύεις ότι έχεις ζήσει μια ολόκληρη ζωή. Αλλά αν πατήσεις save σε ένα παιχνίδι και το φορτώσεις ξανά, δεν συνεχίζεις και εκεί την ίδια ιστορία. Έτσι ίσως λειτουργούν και όλα αυτά που θεωρούμε δεδομένα. Εδώ ακριβώς είναι που τα πράγματα γίνονται ανησυχητικά. Γιατί αν το πρόγραμμα θέλει, μπορεί να σβήσει αναμνήσεις, να σου φορτώσει καινούριες ή να σε κάνει να νιώθεις πως κάτι ξέχασες χωρίς να ξέρεις ποτέ τι. Και ποιος μπορεί να πει με βεβαιότητα ότι δεν το έχει ήδη κάνει? Και τώρα ίσως αναρωτιέσαι, γιατί να τα ακούω όλα αυτά? Γιατί να βουτήξω τόσο βαθιά σε μια θεωρία που μοιάζει βγαλμένη από ταινία επιστημονικής φαντασίας? Εδώ θα σταματήσω για μια στιγμή. Αν έχεις φτάσει μέχρι εδώ, είναι επειδή μέσα σου κάτι αντιδρά σε αυτή τη συζήτηση. Κάτι μέσα σου ξέρει ότι πίσω από την κανονικότητα υπάρχει ένα ρήγμα. Αν συμφωνείς, μείνε μέχρι το τέλος, γιατί θα φτάσουμε σε σημεία που δύσκολα θα συναντήσεις αλλού. Και αν θες να συνεχίσεις να μπαίνεις σε τέτοιες συζητήσεις, ξέρεις ήδη τι να κάνεις. Κάνε subscribe στο κανάλι και πάτα το καμπανάκι για να μην χάσεις την επόμενη αποκάλυψη. Φαντάσου για λίγο ότι παίζεις ένα βιντεοπαιχνίδι εικονικής πραγματικότητας. Έχεις τα γυαλιά VR, τα ακουστικά, ίσως και κάποιο χειριστήριο. Όσο βρίσκεσαι μέσα στο παιχνίδι, το σώμα σου ανταποκρίνεται σαν να είναι πραγματικό, φοβάσαι, ενθουσιάζεσαι, πονάς όταν πέφτεις. Ξέρεις βέβαια ότι όλα είναι ψεύτικα, κι όμως η εμπειρία σε επηρεάζει. Σε κάνει να φωνάξεις, να ιδρώσεις, να θυμάσαι. Τώρα σκέψου το ανάποδα. Τι θα γινόταν αν δεν ήξερες ότι είναι παιχνίδι? Αν είχες ξεχάσει ότι φοράς τα γυαλιά, θα νόμιζες ότι όλα είναι η μόνη πραγματικότητα που υπάρχει. Και τότε, όποιος θα σου έλεγε «είναι απλώς μια ψευδαίσθηση», θα τον θεωρούσες τρελό. Κάπως έτσι, ίσως και εμείς έχουμε ξεχάσει ότι φοράμε ένα άλλο σετ γυαλιών που μας δείχνει αυτόν τον κόσμο. Και κάπου αλλού υπάρχει η πραγματική πραγματικότητα. Οι αρχαίοι πολιτισμοί είχαν μοιηθεί σε αυτή την ιδέα με διαφορετικά ονόματα. Στην Ινδία ονόμαζαν τον κόσμο μάγια, την ψευδαίσθηση. Στον Πλάτωνα το σπήλαιο συμβόλιζε ακριβώς αυτό. Ανθρώπους αλυσοδεμένους που κοιτούσαν σκιές στον τοίχο, νομίζοντας ότι αυτές είναι η αλήθεια. Και στην εποχή μας, οι φυσικοί και οι επιστήμονες της πληροφορικής δίνουν σε αυτή την ιδέα το όνομα Simulation Hypothesis. Το ενδιαφέρον όμως δεν είναι μόνο στη θεωρία, είναι στις μικρές ανεξήγητες στιγμές της καθημερινότητας που όλοι έχουμε βιώσει. Ένα ντεζαβού που σε κάνει να πιστεύεις ότι έχεις ξαναζήσει μια στιγμή. Ένα glitch όπου η πραγματικότητα μοιάζει να σπάει για λίγο. Η αίσθηση ότι ο χρόνος σταμάτησε ξαφνικά ή επιταχύνθηκε. Όλα αυτά μπορεί να είναι τα σφάλματα στο πρόγραμμα, μικρές χαραμάδες που αποκαλύπτουν ότι κάτι δεν πάει καλά με τον κόσμο μας.
Κάποιοι μιλούν για glitches, μικρά σφάλματα που μαρτυρούν ότι ο κόσμος μας δεν είναι τόσο σταθερός όσο φαίνεται. Σκέψου τη στιγμή που ένα πουλί μοιάζει να μένει ακίνητο στον αέρα, σαν καρέ από βίντεο που κόλλησε. Ή όταν η μνήμη σου λέει ότι ένα λογότυπο ή μια φράση υπήρχε πάντα με έναν τρόπο, και όμως ανακαλύπτεις ότι είναι διαφορετικό. Το φαινόμενο αυτό το ονομάζουμε Mandela Effect. Τι γίνεται αν όλα αυτά δεν είναι απλές συμπτώσεις, αλλά σημάδια μιας προσομοίωσης που μερικές φορές κάνει λάθη? Και αν αυτά τα λάθη δεν είναι τυχαία, αλλά παράθυρα που ανοίγουν για να μας κάνουν να αναρωτηθούμε? Σαν να μας δίνει το ίδιο το πρόγραμμα μια ευκαιρία να ξυπνήσουμε από τον λίθαργο. Αν λοιπόν υπάρχουν glitches, τότε ποιος τα παρατηρεί και ποιος τα διορθώνει? Μήπως το σύστημα που μας φιλοξενεί έχει τους δικούς του διαχειριστές, όπως ένας τεχνικός που μπαίνει να διορθώσει το λογισμικό όταν κάτι πάει στραβά? Και εδώ το ερώτημα γίνεται ανατριχιαστικό. Έχουμε δει ποτέ κάτι που να μοιάζει με διορθωτή της πραγματικότητας? Μορφές, φιγούρες, πρόσωπα που εμφανίζονται την πιο παράξενη στιγμή για να βεβαιωθούν ότι η ισορροπία επανέρχεται. Σκέψου όλες εκείνες τις φορές που ένιωσες ότι κάποιος σε κοιτάζει, ενώ ήσουν μόνος, ή όταν κάτι σε σταμάτησε από το να πάρεις μια απόφαση χωρίς λογική εξήγηση. Μπορεί να ήταν απλώς ένστικτο, ή μπορεί να ήταν γραμμή κώδικα που μπήκε την κατάλληλη στιγμή για να σε κρατήσει στην πορεία που έπρεπε. Αυτό μας οδηγεί σε μια ακόμη μεγαλύτερη ερώτηση. Ποιος ωφελείται από αυτήν την προσομοίωση? Αν η ζωή μας είναι θέατρο, τότε υπάρχει σκηνοθέτης. Αν είναι παιχνίδι, τότε υπάρχει παίκτης. Αν είναι προσομοίωση, τότε υπάρχει δημιουργός ή χρήστης. Και αν υπάρχει χρήστης, τότε ποιος είναι? Μια θεωρία λέει ότι είμαστε εμείς οι ίδιοι, αλλά σε άλλη διάσταση, σε άλλο επίπεδο ύπαρξης. Παίζουμε το παιχνίδι της ζωής για να μάθουμε, να δοκιμάσουμε, να εξελιχθούμε. Όπως μπαίνεις σε ένα βιντεοπαιχνίδι για να ζήσεις μια εμπειρία που δεν θα μπορούσες αλλιώς. Αν ισχύει αυτό, τότε όλα όσα ζούμε, οι χαρές, οι πόνοι, οι αποτυχίες, δεν είναι παρά μαθήματα που ο ανώτερος εαυτός μας έχει επιλέξει. Άλλη θεωρία, πιο σκοτεινή, λέει ότι δεν είμαστε τίποτα άλλο από πηγή ενέργειας. Όπως στο Matrix, τροφοδοτούμε με τα συναισθήματα και τη συνείδησή μας ένα σύστημα που μας κρατά δέσμιους. Αν ισχύει αυτό, τότε οι φόβοι μας, η αγωνία μας, η χαρά και η θλίψη μας δεν είναι δικά μας. Είναι καύσιμο για κάτι άλλο. Ποιο από τα δύο είναι αλήθεια? Ίσως κανένα. Ίσως και τα δύο. Το μόνο βέβαιο είναι ότι, αν τολμήσεις να σκεφτείς πέρα από τα όρια της καθημερινότητας, θα νιώσεις μια παράξενη ανατριχύλα. Ότι η ζωή σου δεν σου ανήκει ολοκληρωτικά. Ότι παίζεις μέσα σε κανόνες που ποτέ δεν επέλεξες. Κι όμως, εδώ ακριβώς υπάρχει το κλειδί. Αν καταλάβεις ότι βρίσκεσαι σε προσομοίωση, τότε μπορείς και να παίξεις με τους κανόνες. Να βρεις ρογμές, να αποκτήσεις επίγνωση, να μην χάνεσαι μέσα στη λύθη. Γιατί η μεγαλύτερη δύναμη του συστήματος είναι να σε κάνει να πιστεύεις ότι δεν υπάρχει. Και κάπου εδώ φτάνουμε στο κρίσιμο σημείο. Αν όλα είναι ψεύτικα, τότε ποιο είναι το πραγματικό? Πού τελειώνει η προσομοίωση και πού ξεκινάει η αλήθεια? Αν καταφέρεις να το ανακαλύψεις, τότε ίσως βρεις και την απάντηση στο πιο τρομακτικό ερώτημα όλων. Ποιος σε παρακολουθεί αυτήν τη στιγμή? Αν όλα όσα ζούμε είναι προσομοίωση, τότε η ίδια η λέξη πραγματικότητα είναι μια παγίδα. Ό,τι βλέπεις, ό,τι αγγίζεις, ό,τι νομίζεις ότι είναι στέρεο και αληθινό, μπορεί να είναι απλώς ένα πρόγραμμα που τρέχει μέσα σε ένα απέραντο κβαντικό πεδίο. Και το πιο ανατριχιαστικό δεν είναι η πιθανότητα να είμαστε εγκλωβισμένοι σε αυτό, αλλά ότι σε κάποιο επίπεδο ίσως εσύ το επέλεξες. Η σκέψη αυτή αλλάζει τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τα πάντα. Γιατί αν η προσομοίωση δεν είναι φυλακή, αλλά ένα πεδίο εκπαίδευσης. Αν το Matrix είναι ο τρόπος με τον οποίο η συνείδηση επιτρέπει στον εαυτό της να βιώσει χρόνο, πόνο, χαρά και απώλεια, τότε κάθε κανόνας της πραγματικότητας δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια προσωρινή συμφωνία που μπορεί να σπάσει αν καταφέρεις να θυμηθείς ποιος είσαι πραγματικά.
Κάθε φορά που κοιμάσαι και βλέπεις ένα όνειρο, ο κόσμος γύρω σου μοιάζει απόλυτα αληθινός. Μπορεί να τρέχεις, να πονάς, να γελάς, να ερωτεύεσαι μέσα σε αυτόν τον κόσμο, ώσπου ξαφνικά ξυπνάς. Και τότε καταλαβαίνεις ότι όλα όσα ένιωθες ήταν μέρος μιας προσωρινής ψευδαίσθησης. Μα τι γίνεται αν και η καθημερινή σου ζωή δεν είναι τίποτε άλλο παρά το πιο μεγάλο και πιο πιστικό όνειρο απ' όλα. Ένα όνειρο που δεν έχεις ξυπνήσει ακόμα. Αν τολμήσεις να δεις με αυτό το βλέμμα, θα αρχίσεις να παρατηρείς τις ρογμές στην προσομοίωση. Εκείνες τις μικρές στιγμές που ο κόσμος γύρω σου δείχνει να κολλάει για ένα δευτερόλεπτο. Ένα ντεζαβού που σε ταράζει. Μια σύμπτωση που μοιάζει τόσο ακριβής που αρνείσαι να τη δεχτείς σαν τυχαία. Σκιές που κινούνται στο δωμάτιο όταν είσαι μόνος. Ή μια φωνή μέσα σου που σε προειδοποιεί για κάτι πριν καν συμβεί. Όλα αυτά είναι σαν τις ατέλειες σε μια οθόνη, γκλίτσες που μαρτυρούν ότι το λογισμικό πίσω από την ύπαρξη δεν είναι τόσο τέλειο όσο νομίζουμε. Μα τότε έρχεται η πιο ενοχλητική ερώτηση. Ποιος γράφει τον κώδικα? Είναι κάποιος άλλος, ένας δημιουργός που χειρίζεται τις γραμμές της πραγματικότητας? Ή μήπως εσύ, από ένα ανώτερο επίπεδο συνείδησης, έγραψες το πρόγραμμα που ζεις τώρα? Γιατί αν ισχύει το δεύτερο, τότε δεν είσαι θύμα, αλλά σκηνοθέτης. Και αυτό αλλάζει τα πάντα. Είναι εύκολο να δεις τον εαυτό σου σαν πιόνι σε ένα παιχνίδι που δεν ελέγχεις. Πιο δύσκολο όμως είναι να δεχτείς ότι ίσως έχεις περισσότερη δύναμη από όσοι φαντάζεσαι. Δες το αλλιώς. Αν η ζωή σου είναι ένα παιχνίδι προσομοίωσης, τότε κάθε απόφαση που παίρνεις αλλάζει την κατεύθυνση του κώδικα. Και κάποιες φορές, αυτές οι αποφάσεις δεν έχουν σχέση με το μυαλό σου, αλλά με την πρόθεση της ψυχής σου. Σκέψου εκείνες τις στιγμές που ακολούθησες το ένστικτό σου χωρίς λογική εξήγηση και τελικά απέφυγες μια καταστροφή. Ή εκείνες τις φορές που έκανες ένα παράλογο βήμα και σε οδήγησε σε κάτι μεγαλύτερο. Ήταν τυχαίο ή ήταν το λογισμικό που ανταποκρίθηκε στην πρόθεσή σου? Αν δεις τη ζωή με αυτόν τον τρόπο, κάθε επιλογή σου γίνεται σαν κώδικας που γράφεις εσύ ο ίδιος μέσα στο Matrix. Αλλά εδώ είναι που η προσομοίωση γίνεται πραγματικά μυστηριώδης. Γιατί αν η πραγματικότητα είναι πρόγραμμα, τότε γιατί περιέχει πόνο? Γιατί υπάρχουν ασθένειες, απώλειες, θάνατος? Η απάντηση μπορεί να είναι ανατριχιαστική. Ο πόνος είναι το μέσο για να ξυπνήσει ο παίκτης. Αν όλα ήταν τέλεια, κανείς δεν θα αναζητούσε την αλήθεια. Μόνο μέσα από την τριβή, την απώλεια, την αδικία, αναρωτιέσαι γιατί. Και αυτή η ερώτηση είναι το κλειδί. Ακριβώς εκεί μπαίνει η μεγαλύτερη παγίδα του Matrix. Όταν σε γεμίζει με περισπασμούς, με ατέλειωτα μικροπροβλήματα, με μια καθημερινότητα που σε ρουφάει, έτσι ξεχνάς να ρωτήσεις τις πραγματικές ερωτήσεις. Ξεχνάς να αναζητήσεις τις ρογμές στο σκηνικό. Μα κάθε φορά που κάτι μέσα σου σε σπρώχνει να κοιτάξεις βαθύτερα, είναι σαν να ανοίγεται για λίγο ένα παράθυρο προς την αλήθεια. Υπάρχει όμως και ένα άλλο επίπεδο, πιο σκοτεινό. Γιατί αν το Matrix δεν είναι απλώς ένα ουδέτερο λογισμικό, αλλά κάτι που θέλει να σε κρατήσει μέσα του. Αν υπάρχουν δυνάμεις που τρέφονται από την άγνοιά σου, σαν τα συστήματα ασφαλείας ενός παιχνιδιού, που ενεργοποιούνται κάθε φορά που ο παίκτης πλησιάζει την αλήθεια. Δεν είναι τυχαίο που όταν οι άνθρωποι κάνουν ένα βήμα πιο κοντά στην αυτογνωσία, συχνά νιώθουν αντιστάσεις, φόβους, ακόμη και περίεργες συγχρονικότητες που φαίνεται να τους τραβούν πίσω. Σαν να υπάρχει μια νοητή γραμμή. Πέρα από αυτήν, η ψευδαίσθηση αρχίζει να καταραίει. Γι' αυτό τόσες παραδόσεις μιλούν για το πέπλο. Ένα πέπλο που σκεπάζει την πραγματική όψη της ύπαρξης. Και όσοι τολμούν να το σηκώσουν, συχνά αλλάζουν για πάντα. Γιατί πίσω από το πέπλο δεν βρίσκεις απλώς μια πιο μεγάλη αλήθεια. Βρίσκεις ότι εσύ ο ίδιος είσαι η αλήθεια. Εσύ είσαι το κέντρο από το οποίο ξεκινά και επιστρέφει όλο το παιχνίδι. Αυτό είναι και το πιο δύσκολο να το δεχτούμε. Γιατί αν ισχύει, τότε σημαίνει ότι δεν μπορείς πια να κατηγορείς κανέναν για τη ζωή σου. Ούτε το Matrix, ούτε μια ανώτερη δύναμη, ούτε την τύχη. Είσαι εσύ, σε μια τεράστια σκακέρα που την έστησες για να θυμηθείς τον εαυτό σου.
Και κάθε κίνηση είναι η υπενθύμηση ή η λύθη σου. Μέσα σε αυτήν τη λογική, ακόμα και ο χρόνος πάβει να έχει το νόημα που του δίνουμε. Αν η πραγματικότητα είναι πρόγραμμα, τότε το παρελθόν και το μέλλον μπορεί να είναι απλά διαφορετικές γραμμές κώδικα που τρέχουν παράλληλα. Το γεγονός ότι εμείς βιώνουμε μια ακολουθία γεγονότων δεν σημαίνει ότι ο χρόνος είναι αληθινός. Μπορεί να είναι απλώς το interface, το γραφικό περιβάλλον, που κάνει την εμπειρία πιο πιστική. Αυτό εξηγεί γιατί κάποιες φορές έχεις οράματα ή όνειρα που μοιάζουν με προφητείες, ή γιατί το déjà vu δίνει την αίσθηση ότι έχεις ξαναζήσει μια στιγμή. Δεν είναι απλώς παιχνίδι του μυαλού, είναι οι γραμμές του κώδικα που τέμνονται. Και για ένα κλάσμα βλέπεις πίσω από το πέπλο. Όμως, εδώ βρίσκεται και η πιο επικίνδυνη παγίδα. Αν πιστέψεις ότι όλα είναι ψεύτικα, μπορεί να χάσεις το νόημα του βίου. Αν πεις «δεν έχει σημασία τίποτα, όλα είναι Matrix», τότε πέφτεις στην αδράνεια. Και αυτό ίσως είναι το πιο ισχυρό όπλο της ψευδαίσθησης, να σε πείσει να μην παίζεις, γιατί όσο δεν παίζεις, το πρόγραμμα τρέχει μόνο του. Η αλήθεια είναι ότι, ακόμα κι αν είμαστε μέσα σε προσομοίωση, αυτό που νιώθεις είναι αληθινό. Ο πόνος, η χαρά, η αγάπη, η απώλεια, όλα αυτά έχουν νόημα, όχι επειδή είναι πραγματικά με την υλική έννοια, αλλά επειδή είναι ο τρόπος με τον οποίο η ψυχή σου θυμάται ποια είναι. Το Matrix μπορεί να είναι ψευδαίσθηση, αλλά η εμπειρία που αποκομίζεις είναι ο θησαυρός που μένει. Ίσως λοιπόν η ερώτηση δεν είναι αν ζούμε σε προσομοίωση, αλλά τι θα κάνεις εσύ μέσα σε αυτήν. Θα μείνεις εγκλωβισμένος ή θα τη χρησιμοποιήσεις σαν εργαλείο για να ανακαλύψεις ξανά τον εαυτό σου. Και αν νιώθεις ότι αυτό το ταξίδι αξίζει να το συνεχίσουμε μαζί, κάνε εγγραφή και χτύπα το καμπανάκι. Στη βαθιά σκέψη, σπάμε τα πέπλα ένα-ένα. Και πίστεψέ με, το επόμενο βήμα είναι ακόμα πιο ανατριχιαστικό. Γιατί στην επόμενη συνάντησή μας θα βουτήξουμε σε ένα μυστήριο που πολλοί φοβούνται να αγγίξουν, τη λεγόμενη παράλυση ύπνου. Είναι απλώς μια λειτουργία του εγκεφάλου ή μια στιγμή που η συνείδηση βλέπει πίσω από την προσομοίωση και αντικρίζει τις σκιές που την περιφρουρούν. Αυτό που θα αποκαλύψουμε μπορεί να σε κάνει να δεις τον ύπνο σου με εντελώς διαφορετικά μάτια